Ξεκινήσαμε με την πρώτη ιστιοδρομία του πρωταθλήματος. Ήταν ένα ίνσο. Οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ σταθερές. Η ένταση του ανέμου κοιμάθηκε από 8 μέχρι 12 maximum κόμβους και η διεύθυνση ήταν και αυτή αρκετά σταθερή. Μας έδωσε το πλεονέκτημα λοιπόν να ανοίξαμε τη διαφορά και δεν μπόρεσαν στη συνέχεια τα μικρότερα σκάφη να την κλείσουν. Επελέξαμε να καλυφθούμε κοντά στα λιμανάκια, στην αριστερή πλευρά του στίβου, γιατί υπολογίζαμε ότι από εκεί θα ευνοήσει ο καιρός αργότερα. Πηγαίνοντας προς την Παπαδιά, εκεί άλλαξε ο καιρός σημαντικά προς τα δεξιά, που έκανε τον αγώνα λίγο πιο μονότονο. Λοιπόν, σήμερα τρέξαμε ένα ευχάριστο αγώνα, ένα καλό ξεκίνημα για το κύπελλο Βορείου Αιγαίου. Νομίζω ότι ο καιρός ήταν και ευχάριστος και καλός για αρχή. Ούτε πολύ δυνατός, ούτε και μπουνάτσα. Θα έλεγα ότι είμαστε ευχαριστημένοι με τη θέση που τερματίσαμε. Το πλήρωμά μου ήταν πάρα πολύ καλά συγκροτημένο, είμαι πολύ ευχαριστημένη. Πραγματικά μια κούρσα για να ξεκινήσει κανένας ένα κύπελλο. Για να ρονταριστεί και μετά να μπορεί να κάνει κάτι πιο απαιτητικό. Βέβαια είμαστε ακόμα στο ξεκίνημα, ο στόλος είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικός και περιμένουμε ότι θα έχουμε πολύ έντονο ανταγωνισμό μέχρι και την τελευταία μέρα.